Γεια χαρά! Είμαι ο Κώστας και καλώς ήρθες στο 5ο επεισόδιο στο κανάλι μου. Χατήρια δεν θέλω να χαλάω και δύο φίλοι του καναλιού από τη λαοθάλασσα των subscribers ζήτησαν σαν επόμενο θέμα να δούμε πώς θα φτιάξουμε το δικό μας OpenVPN server στο home lab μας ή και στο cloud. Μπορείς να το στήσεις και σε VM στο home lab σου για να έχεις πρόσβαση απομακρυσμένα στα υπολογιστικά συστήματα του σπιτιού ή να το στήσεις σε κάποιο VPS σε cloud provider πάνω σε μια public IP version 4. Ξεκινάμε! Πάμε να δούμε αρχικά γιατί να θέλω να φτιάξω μια VPN σύνδεση. Οι λόγοι είναι πολλοί. Ασφάλεια συνδέσεων. Ένα VPN κρυπτογραφεί τη σύνδεσή σας προστατεύοντας τα δεδομένα που μεταδίδονται μέσω δικτύου. Αυτό είναι χρήσιμο για την αποτροπή της παρακολούθησης της online δραστηριότητάς σας και για την προστασία από επιθέσεις. Πρόσβαση σε περιεχόμενο. Ένα VPN μπορεί να σας επιτρέψει να προσπεράσετε γεωγραφικούς περιορισμούς και να αποκτήσετε πρόσβαση σε περιεχόμενο που δεν είναι διαθέσιμο στην περιοχή σας, όπως τηλεοπτικά προγράμματα, ταινίες ή ιστοσελίδες. Επιπρόσθετη ανωνυμία. Όταν χρησιμοποιείτε ένα VPN, η πραγματική σας IP διεύθυνση παραμένει κρυφή. Αυτό σας προσφέρει ένα επιπρόσθετο επίπεδο ανωνυμίας, προστατεύοντας την ταυτότητά σας online. Ασφαλή σύνδεση σε δημόσια δίκτυα. Όταν συνδέεστε σε δημόσια Wi-Fi δίκτυα, τα οποία είναι συχνά ευάλωτα σε επιθέσεις, ένα VPN μπορεί να προστατεύσει την επικοινωνία σας από πιθανούς κινδύνους. Προστασία από κυβερνητική παρακολούθηση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, κυβερνήσεις μπορεί να παρακολουθούν την online δραστηριότητα των πολιτών τους. Ένα VPN μπορεί να βοηθήσει στην προσπάθεια της ιδιωτικής ζωής από τέτοιου είδους παρακολούθηση. Πρόσβαση σε επιχειρησιακά δεδομένα. Επιχειρήσεις συχνά χρησιμοποιούν VPN για να εξασφαλίζουν την ασφαλή πρόσβαση των εργαζόμενών τους σε εταιρικά δίκτυα από απομακρυσμένες τοποθεσίες. Αρχικά θα δούμε πώς θα φτιάξω ένα dedicated OpenVPN server σε ένα μικρό VM στο server μας. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το VM κάνοντας και τις κατάλληλες άλλες ρυθμίσεις στο δίκτυο με σκοπό να μπορώ να έχω πρόσβαση στα υπολογιστικά συστήματα του σπιτιού απομακρυσμένα. Επιπλέον θα δρομολογώ και όλη την κίνηση της OpenVPN σύνδεσης μέσα από την οικιακή μου σύνδεση. Θα δημιουργήσω ένα VM στο server μου όπως έχουμε δει σε προηγούμενο επεισόδιο. Το VM θα έχει Ubuntu 22.04 server σαν λειτουργικό σύστημα και θα περιλαμβάνει ένα core CPU, 1 GB RAM, 32 GB δίσκο. Θα φτιάξω πάλι ένα static DHCP reservation στο router μου για να μην αλλάζει η εσωτερική IP του μηχανήματος και επίσης, μιας και που είμαι στις ρυθμίσεις του router του ISP μου, θα κάνω port forward την UDP port 1194 προς τη local IP του OpenVPN server. Το UDP port 1194 είναι αυτό που δουλεύει το OpenVPN εξορισμού και είναι αυτό το port που θα πρέπει να είναι προσβάσιμο από έξω. Ο router πρέπει να δείχνει την εσωτερική IP του OpenVPN server μου όταν θα φτάσει κίνηση από έξω προς την UDP 1194. Τρίτη ρύθμιση που θα πρέπει να κάνω είναι το Dynamic DNS Update. Μιας που στις περισσότερες περιπτώσεις δεν θα έχω static public IP από τον ISP μου, αλλά dynamic public IP, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να βρω έναν τρόπο για να ενημερώνεται αυτόματα αυτή η αλλαγή στην public IP μου. Εγώ θα φτιάξω ένα NoIP domain name δωρεάν. Για λόγους ευκολίας θα κατεβάσω και τον Windows Update Client για το NoIP και θα τον εγκαταστήσω στο server μου. Έτσι περιοδικά θα κάνει έλεγχο και θα ανανεώνει το DNS record του subdomain DNS με την public IP μου. Προσοχή! Υπάρχει περίπτωση ο ISP να μου δίνει CGNAT IP και να μην μπορώ να στήσω το OpenVPN. Το CGNAT σημαίνει Carrier Grade Network Address Translation και χρησιμοποιείται όταν υπάρχει έλλειψη διευθύνσεων IP. Σε μια κανονική κατάσταση, κάθε συσκευή που συνδέεται στο διαδίκτυο χρειάζεται μια μοναδική διεύθυνση IP για να επικοινωνήσει. Ωστόσο, με τον αυξανόμενο αριθμό συσκευών που συνδέονται στο διαδίκτυο, οι διευθύνσεις IP version 4 αρχίζουν να εξαντλούνται. Για να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, οι πάροχοι χρησιμοποιούν CGNAT.
Αντί να δίνουν μία μοναδική διεύθυνση public IP σε κάθε συσκευή, χρησιμοποιούν λίγες διευθύνσεις IP και όταν μία συσκευή χρειάζεται να συνδεθεί στο διαδίκτυο, της αναθέτουν μία διεύθυνση από αυτό το μικρό προσωρινό απόθεμα. Αυτή η διαδικασία μετάφρασης διευθύνσεων IP επιτρέπει σε περισσότερες συσκευές να συνδεθούν στο διαδίκτυο, ακόμα και αν δεν υπάρχουν αρκετές μοναδικές public IP διαθέσιμες. Όταν χρησιμοποιείται CGNAT, πολλές συσκευές μοιράζονται μία δημόσια διεύθυνση IP. Κατά συνέπεια, όταν προσπαθείτε να δημιουργήσετε ένα VPN στο εσωτερικό δίκτυό σας, οι διαδικασίες δρομολόγησης και επικοινωνίας δεν θα δουλέψουν, λόγω της μετάφρασης διευθύνσεων IP που πραγματοποιεί το CGNAT. Πώς θα καταλάβω ότι έχω CGNAT από τον ISP μου? Είναι απλό. Εάν πας να ελέγξεις την public IP σου, τότε αυτή θα είναι μέσα στο προκαθορισμένο range διευθύνσεων 100.64.0.0 έως 100.127.255.255. Αν νομίζεις ότι ο ISP σου δίνει CGNAT, τότε επικοινώνησε μαζί του για να το επιβεβαιώσεις. Μπορείς επίσης να του ζητήσεις να σε βγάλουν από CGNAT και να σου δώσουν κανονική public IP. Θα επικαλεστείς ότι έχεις κάμερες στο σπίτι και θες να τις βλέπεις από μακριά, μην αναφέρεις για VPN γιατί μπορεί να βραχυκυλώσει το helpdesk του ISP. Συμπέρασμα. Αν έχεις CGNAT, δεν θα δουλέψει για σένα το tutorial που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Πράξε αναλόγως. Αφού έχω τελειώσει με τα προαπαιτούμενα, έχει έρθει η ώρα να κάνουμε επιτέλους εγκατάσταση στον OpenVPN server μου. Ευτυχώς αυτό είναι εύκολο γιατί θα χρησιμοποιήσω το script από το link που βλέπεις τώρα στην οθόνη σου. Για να το εγκαταστήσω θα χρειαστώ να κατεβάσω το script με CURL, μέσω της πρώτης εντολής να το κάνω εκτελέσιμο με τη δεύτερη εντολή και τελικά να το εκτελέσω με sudo για να ξεκινήσει η εγκατάσταση. Το script θα μου κάνει μια σειρά ερωτήσεων στις οποίες εγώ θα πρέπει να απαντήσω. Πρώτη ερώτηση αφορά την IP και εδώ ανιχνεύει την εσωτερική IP του VM που όπως έχουμε πει είναι DHCP reserved. Πατάω Enter για να την πάρει. Καταλαβαίνει ότι πρόκειται για NATed private IP και ανιχνεύει στη συνέχεια και την public IP μου. Πατάω Enter για να συνεχίσω. Επόμενο βήμα είναι το IP version 6 connectivity που απαντάω No, δεν θέλω. Επόμενη ερώτηση είναι η πόρτα που θέλουμε να λειτουργεί το service του OpenVPN και εδώ απαντάμε την default 1194. Στη συνέχεια πρέπει να επιλέξουμε πάνω από ποιο πρωτόκολλο TCP ή UDP θα παίζει το OpenVPN και απαντάμε το UDP. Επόμενη ερώτηση αφορά τον upstream DNS server που θέλεις να χρησιμοποιήσεις σαν resolver. Θα πάμε το προτινόμενο που είναι ο AppGuard DNS για αυξημένο privacy. Επόμενη ερώτηση αφορά το compression για τη σύνδεση και απαντώ με default no. Τελευταία ερώτηση έχει σχέση με τα encryption settings της OpenVPN σύνδεσης, καθότι υποστηρίζονται πολλά και όχι πάντα ασφαλή πρωτόκολλα. Πάλι θα πάμε με τα default settings που προτείνει το script και απαντάμε no στην ερώτηση. Και τέλος ξεκινάει η εγκατάσταση που ολοκληρώνεται σε λίγο χρόνο. Στο τέλος θα μας ζητήσει στοιχεία για τη δημιουργία του πρώτου OpenVPN client. Τα στοιχεία είναι το όνομά του αρχικά και εδώ βάζω client 1. Εάν θα είναι passwordless client, δηλαδή με certificate ή με password για τη σύνδεση, επιλέγω το passwordless και τέλος. Μου έχει φτιάξει το αντίστοιχο OVPN file που θα πρέπει να χρησιμοποιήσω με το client μου. Να ξέρεις ότι μπορείς να ξανατρέξεις το script ανά πάσα στιγμή αφού έχει γίνει η εγκατάσταση για να φτιάξεις ένα νέο OpenVPN user, να διαγράψεις έναν υφιστάμενο OpenVPN user ή να κάνεις απεγκατάσταση το OpenVPN εντελώς. Πώς θα πάρω τώρα εύκολα τα configuration file που έφτιαξα από τον server μου για να τα χρησιμοποιήσω στους clients μου? Θα χρησιμοποιήσω το WinSCP. Το WinSCP είναι ένα πρόγραμμα δωρεάν
που επιτρέπει στους χρήστες να μεταφέρουν αρχεία με ασφάλεια μεταξύ του υπολογιστή τους και ενός Linux server μέσω του πρωτοκόλλου SCP, Secure Copy Protocol, ή SFTP, SSH File Transfer Protocol. Αφού το κατεβάσω και το κάνω εγκατάσταση, θα φτιάξω τη σύνδεση με τον OpenVPN server μου με πρωτόκολλο το SFTP, βάζοντας τη local IP και το username password του server μου. Ωραία. Στο δεξί παράθυρο έχω τα περιεχόμενα του profile του user μου στον Ubuntu server και αριστερά έχω τα περιεχόμενα του documents από το Windows server μου. Με drag and drop κάνω copy το αρχείο OVPN. Θα ανοίξω το client1.ovpn αρχείο με ένα text editor. Το Notepad είναι μια χαρά για αυτή τη δουλειά και θα δούμε κάποια πράγματα. Το πρώτο που πρέπει να αλλάξω είναι η γραμμή που αναφέρει το remote, που ουσιαστικά είναι η public IP του δικτύου μου. Εάν είναι static, την αφήνω ως έχει. Στην περίπτωσή μου όμως που είναι dynamic public IP, θα πρέπει να βάλω εκεί το DNS hostname. Τι είναι όλα αυτά που περιέχει το client configuration file του OpenVPN? Ας τα δούμε εντάχει και γραμμή. Δηλώνει ότι η ρύθμιση αφορά ένα πελάτη client του OpenVPN. Πρώτο UDP. Ορίζει το πρωτόκολλο που θα χρησιμοποιηθεί για τη σύνδεση, σε αυτή την περίπτωση το UDP. Explicit Exit Notify. Ενεργοποιεί τη δυνατότητα ενημέρωσης του πελάτη όταν αποσυνδέει το server. Remote με το δικό σας hostname dns.net και 1194 στη συνέχεια. Καθορίζει την public IP, το hostname και την πόρτα του OpenVPN server μας. DevToon καθορίζει το είδος του interface που θα χρησιμοποιηθεί, σε αυτή την περίπτωση το Toon. Toon είναι ένα είδος διεπαφής δικτύου που επιτρέπει τη δημιουργία ενός VPN στο επίπεδο 3 του OSI, στο IP δηλαδή. Ο όρος Toon προέρχεται από τη λέξη tunnel και όπως υποδηλώνει αναφέρεται σε ένα δίκτυο που δημιουργείται μέσω του tunneling. Resolve Retry Infinite δηλώνει ότι ο OpenVPN server θα προσπαθήσει να επανσυνδεθεί εάν αποτύχει το resolve του DNS server. NoBind αποτρέπει τον OpenVPN να αντιστοιχεί σε μια συγκεκριμένη διεύθυνση IP στον πελάτη. Persist Key και Persist Tune κρατούν τα κλειδιά και τη διεπαφή Tune ανοιχτά μετά από αναστολή ή επανέναρξη της σύνδεσης. Remote Cert TLS Server απαιτεί επαλήθευση του πιστοποιητικού του server. Verify X509 κτλ. Καθορίζει το όνομα που πρέπει να ταιριάζει με το common name του πιστοποιητικού του server. Auth SHA-256 ορίζει τον αλγόριθμο κρυπτογράφησης για το authentication, σε αυτή την περίπτωση το SHA-256. Auth No Cache αποτρέπει την αποθήκευση των δεδομένων authentication στη μνήμη cache. Cypher AES 128 GCM καθορίζει τον αλγόριθμο κρυπτογράφησης που θα χρησιμοποιηθεί για την επικοινωνία και σε αυτή την περίπτωση είναι το AES 128. TLS Client δηλώνει ότι αυτή είναι μια σύνδεση VPN πελάτη προς server. TLS version min 1.2
καθορίζει την ελάχιστη έκδοση TLS που επιτρέπεται, σε αυτή την περίπτωση το TLS 1.2. TLS Cipher, TLS και τα μπλα μπλα καθορίζει τον κρυπτογραφικό αλγόριθμο που θα χρησιμοποιηθεί για την επικοινωνία TLS. Ignore Unknown Option, Block Outside DNS και SetEnv Opt Block Outside DNS. Αυτές οι δύο εντολές εμποδίζουν τη διαρροή DNS διευθύνσεων σε συστήματα με Windows Clients, με Windows 10, Windows 11. Verb 3, τέλος, ορίζει το επίπεδο λεπτομέρειας για το login. Σε αυτή την περίπτωση επιλέγει το επίπεδο 3, την υψηλότερη λεπτομέρεια δηλαδή. Αντίστοιχα με το client υπάρχει configuration file που επηρεάζει τη λειτουργία του OpenVPN server και βρίσκεται στο αρχείο etc openvpn server.conf. Σε αυτό το αρχείο υπάρχουν κάποιες ίδιες ρυθμίσεις με το client configuration file που αφορούν το πρωτόκολλο UDP, την πόρτα 1194, τους αλγόριθμους κρυπτογράφησης κτλ. Θα σταθώ στις παρακάτω τρεις γραμμές που ουσιαστικά ορίζουν το είδος της VPN σύνδεσης και αν αυτή είναι split tunnel ή full tunnel VPN. Push DHCP option DNS TAVE. Έχουμε εδώ δύο DNS IPs. Αυτές οι γραμμές καθορίζουν τις διευθύνσεις IP των DNS server που θα χρησιμοποιούν οι πελάτες VPN. Εδώ έχουμε ορίσει κατά την εγκατάσταση του script ότι θα χρησιμοποιήσουμε τους DNS servers του AdGuard DNS, εξού και οι συγκεκριμένες IP. Κατά τη διαδικασία σύνδεσης, οι πελάτες θα λάβουν αυτές τις DNS διευθύνσεις από τον OpenVPN server. Αυτό συνήθως χρησιμεύει για την ανακατεύθυνση της κίνησης DNS μέσω του VPN, προστατεύοντας έτσι την ιδιωτικότητα της πλοήγησης των πελατών. Push Redirect Gateway Def1 Bypass DHCP. Αυτή η γραμμή δηλώνει στους πελάτες ότι πρέπει να χρησιμοποιούν το VPN για όλη τους τη δικτυακή κίνηση. Η παράμετρος Def1 σημαίνει ότι όλη η κίνηση προς οποιοδήποτε προορισμό πρέπει να προωθείται μέσω του VPN, ενώ η παράμετρος Bypass DHCP εξαιρεί την κίνηση DHCP από αυτόν τον κανόνα προώθησης. Με αυτές τις ρυθμίσεις, οι πελάτες που συνδέονται στον OpenVPN server θα έχουν τις προκαθορισμένες DNS διευθύνσεις που καθορίστηκαν και όλη τους η δικτυακή κίνηση θα προωθείται μέσω του VPN, εξαιρούμενης της DHCP κίνησης. Έχουμε δηλαδή ένα Full Tunnel VPN. Η διαφορά μεταξύ Split Tunnel και Full Tunnel συνδέσεων σε μία σύνδεση OpenVPN αφορά τον τρόπο που τα δεδομένα κατευθύνονται μέσα από το VPN Tunnel και ποια κομμάτια της κίνησης παίρνουν το δρόμο μέσω του VPN και ποια εκτός VPN από το ISP μας κανονικά. Σε μια σύνδεση Full Tunnel, όλη η διαδικτυακή κίνηση από τη συσκευή πηγαίνει μέσω του VPN Tunnel. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα δεδομένα ανεξαρτήτως προορισμού περνούν από τον VPN server. Αυτή η ρύθμιση προσφέρει μέγιστη ασφάλεια, αλλά μπορεί να επηρεάσει την ταχύτητα της σύνδεσής σας, καθώς όλη η κίνηση πρέπει να διέλθει από το VPN server, ακόμα και αν δεν είναι απαραίτητο. Σε μια σύνδεση Split Tunnel, μόνο μέρος της κίνησης πηγαίνει μέσω του VPN tunnel. Συγκεκριμένα αυτά τα δεδομένα που πρέπει να είναι ασφαλή και ανώνυμα, όπως η κίνηση προς τον απομακρυσμένο εταιρικό σερβερ. Η υπόλοιπη κίνηση, όπως το web browsing, πηγαίνει απευθείας στον τοπικό σας ISP. Αυτό μπορεί να βοηθήσει στην αύξηση της ταχύτητας, αλλά μπορεί να μειώσει την ασφάλεια για τα μη κρυπτογραφημένα δεδομένα που δεν δρομολογούνται μέσω του VPN. Η επιλογή μεταξύ Split Tunnel και Full Tunnel εξαρτάται από τις ανάγκες και τις απαιτήσεις ασφάλειας της συγκεκριμένης χρήσης. Αν θέλετε να προστατεύσετε όλη την κίνησή σας, τότε μια Full Tunnel λύση είναι η κατάλληλη. Αν θέλετε να διατηρήσετε την ταχύτητα σε καθημερινές online δραστηριότητες και να χρησιμοποιείτε το VPN κυρίως για ασφαλείς συνδέσεις εταιρικά δίκτυα, τότε η ρύθμιση Split Tunnel είναι πιθανώς η πλέον κατάλληλη. Εάν θέλεις να δεις πώς θα κάνεις τη μετατροπή από Full Tunnel OpenVPN σε Split Tunnel OpenVPN, γράψε σχόλιο για να το δούμε σε επόμενο βίντεο. Για την εγκατάσταση του OpenVPN Client σε Windows έχουμε δύο επιλογές. Τον OpenVPN Connect Client, που δεν είναι open source αλλά είναι πιο μοντέρνος. Η τρέχουσα έκδοση είναι η 3.4.2 και η δεύτερη επιλογή είναι OpenVPN Open Source Client, που είναι στην έκδοση 2.6.6 τον Οκτώβριο του
2023. Εδώ θα εγκαταστήσω το πρώτο και αφού τελειώσει το setup θα κάνω import το OVPN file μου. Θα πατήσω connect και έτοιμο. Είμαι μέσα. Αντίστοιχη διαδικασία ισχύει και με τον OpenVPN, τον open source client. Σε Ubuntu Desktop δεν χρειάζεται να κάνω εγκατάσταση κάτι. Απλά πηγαίνω στα Settings, Network, πατάω στο συν εκεί που λέει VPN και Import from File, δίνοντάς του το VPN file μου. Ενεργοποιώ τη σύνδεση και έχω συνδεθεί. Τέλος, σε Android smartphone κατεβάζεις το OpenVPN Connect App και κάνεις import το OVPN file. Πάμε και για το bonus track. Τι είναι το DNS leak και πώς μπορώ να δοκιμάσω αν έχω DNS leak. Το DNS leak αφορά την διαρροή της κίνησης DNS μέσα από το VPN. Το DNS είδαμε τι είναι σε προηγούμενο επεισόδιο. Όταν χρησιμοποιείτε ένα VPN, το σύστημα DNS πρέπει να δρομολογείται μέσω του VPN για ασφάλεια και ανωνυμία. Αν υπάρχει διαρροή DNS, αυτό σημαίνει ότι η κίνηση DNS δρομολογείται μέσω του ISP σας, πράγμα που μπορεί να εκθέσει την online δραστηριότητά σας. Για να δοκιμάσετε αν υπάρχει DNS leak, μπορείτε να ακολουθήσετε αυτά τα βήματα. Πρώτον, συνδεόμαστε σε ένα VPN. Δεύτερον,
Υπάρχουν διάφορες ιστοσελίδες που σας επιτρέπουν να ελέγξετε αν υπάρχει DNS leak. Ψάχνεις στο Google για DNS leak test και θα βρεις αρκετές επιλογές. Εγώ εδώ χρησιμοποιώ το dnsleaktest.com. Στη συνέχεια εκτελείς το τεστ και το τεστ θα ελέγξει αν η κίνηση DNS δρομολογείται μέσω του VPN server ή του ISP. Αν υπάρχει διαρροή DNS, η ιστοσελίδα θα σας ενημερώσει. Θυμηθείτε εδώ ποιον DNS provider έχετε δηλώσει στο setup του OpenVPN script. Αυτό ήταν για σήμερα. Φτιάξαμε τον full tunnel OpenVPN server μας στον server μας στο σπίτι. Σε επόμενο επεισόδιο θα δούμε πώς μπορούμε να στήσουμε το OpenVPN σε κάποιο Cloud VPS provider. Γεια!